Καλώς ήρθατε στο μέλλον, όπου οι πόλεις είναι πιο έξυπνες και η ζωή πιο συναρπαστική. Έτοιμοι να εξερευνήσουμε. Τι ακριβώς είναι όμως μια έξυπνη πόλη? Φανταστείτε ένα μέρος όπου η τεχνολογία κάνει τα πάντα να λειτουργούν πιο ομαλά και καλύτερα. Ας ξεκινήσουμε με τα έξυπνα φανάρια. Αυτά τα έξυπνα φανάρια αλλάζουν χρώμα ανάλογα με την κίνηση στους δρόμους. Αυτό σημαίνει λιγότερη αναμονή και πιο γρήγορη μετακίνηση. Τώρα, σκεφτείτε τους κάδους απορριμμάτων. Σε μια έξυπνη πόλη, οι κάδοι μπορούν να μας πούν πότε είναι γεμάτοι. Στέλνουν ένα σήμα στο απορριμματοφόρο για να έρθει να τους αδειάσει. Τέλος, οι γεμάτοι κάδοι. Αλλά αυτή είναι μόνο η αρχή. Οι έξυπνες πόλεις χρησιμοποιούν επίσης αισθητήρες για να παρακολουθούν την ποιότητα του αέρα. Εάν ο αέρας μολυνθεί, ενεργοποιούνται ειδοποιήσεις για να διορθωθεί το πρόβλημα. Αναπνέουμε καθαρό αέρα. Τι λέτε για εξοικονόμηση ενέργειας? Τα φώτα του δρόμου στις έξυπνες πόλεις ανάβουν μόνο όταν κάποιος βρίσκεται κοντά. Αυτό εξοικονομεί πολλή ενέργεια και κάνει τον πλανήτη μας χαρούμενο. Και δεν πρόκειται μόνο για εντυπωσιακά gadgets. Οι έξυπνες πόλεις βοηθούν το περιβάλλον, μειώνοντας τη ρύπανση και εξοικονομώντας πόρους. Είναι σαν να δίνουμε στη γη μας ένα μεγάλο μπράβο. Τώρα, μια διασκεδαστική πρόκληση για εσάς. Φανταστείτε τη δική σας έξυπνη πόλη. Τι έξυπνες εφευρέσεις θα είχατε? Μοιραστείτε τις ιδέες σας στα σχόλια. Αυτή είναι λοιπόν μια έξυπνη πόλη με λίγα λόγια. Ένα μέρος όπου η τεχνολογία και η φύση συνεργάζονται για να κάνουν τη ζωή μας τέλεια. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε και να θυμάστε να είστε πάντα περίεργοι.